Εδώ είμαι και εγώ, σας άφησα να απολαύσετε πολύ μουσική. Enjoy 99.5, αυτό κάνουμε. We enjoy life, we enjoy music. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σε έχουμε σήμερα στο A Lifestyle. Ήρθαμε εδώ να μας μιλήσεις για τη νέα σου εκπομπή στο νέο μουσικό σταθμό, τον Enjoy. Πες μας λίγο τι περιέχει η εκπομπή. Η εκπομπή μου, επειδή είναι μεσημέρι, Enjoy the Jam, και επειδή ο κόσμος είναι στην κίνηση μπλεγμένος, εκείνη την ώρα θέλει να ακούσει κάτι πιο ανάλαφρο, γιατί ούτως ή άλλως οι σκοντούρες, η καθημερινότητα, η ρουτίνα απασχολούν όλους. Δηλαδή, είτε προβλήματα έχεις στο σπίτι, στη δουλειά, να τρέξεις, υποχρεώσεις, παιδιά, το ένα το άλλο. Την ώρα που είσαι στο αμάξι, είναι εκείνα τα λίγα λεπτά που αν είσαι μόνος σου, θέλεις να τα απολαύσεις για σένα και τη σκέψη σου. Άρα, εμείς λέμε κάτι πιο ευχάριστο. Δηλαδή, είναι ανάλαφρη εκπομπή και τα θέματα τα οποία επιλέγω. Η μουσική μας ούτως ή άλλως είναι υπέροχη. Άρα, αυτό που κάνουμε είναι για 2 ώρες να φτιάχνουμε τη διάθεση του κόσμου να μπορέσει να περάσει και το απόγευμα έτσι όσο πιο ανώδυνα γίνεται μέσα στις κοντούρες του καθενός. Επειδή και ο Enjoy είναι ένας νέος μουσικός σταθμός, πώς θα τον σύστηνε σε έναν ακροατή? Όπως το λέει, Enjoy. We enjoy music, we enjoy life. Αν θέλεις να απολαύσεις πραγματικά μουσική, η αλήθεια να λέγεται, υπάρχουν μουσικές επιλογές πάντα, ραδιόφωνα υπάρχουν πολλά, αλλά εδώ θα ακούσεις κάτι που δεν ακούς πουθενά αλλού. Και για μένα αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί έχεις μια επιλογή που κάνει τη διαφορά. Πώς είναι το ιδανικό ραδιόφωνο για εσένα? Το ιδανικό ραδιόφωνο, τι εννοείς, από άποψη μουσικής, από άποψη περιβάλλοντος, συναδέλφων και μόνο το γεγονός ότι συνεργάζομαι με τα άτομα που συνεργάζομαι. Που μπορώ και νιώθω ελεύθερη να πω την άποψή μου, να εισακουστώ, να προτείνω, να συζητήσω και να γίνεται ομαδική δουλειά, για μένα αυτό τα λέει όλα. Πότε άρχισε η δική σου έτσι έμπλοκη με το ραδιόφωνο, επαφή με το ραδιόφωνο? Σχεδόν 15 χρόνια. Είναι πολύς ο καιρός, πολλά τα χρόνια, δεν θέλω να τα σκέφτομαι και να τα μετρώ. Αλλά ναι, έχω ακόμα δρόμο μπροστά μου. Όσο ζεις, μαθαίνεις. Και για όσο θα είμαι στο ραδιόφωνο και θέλω να είμαι για πολύ ακόμα, το εύχομαι δηλαδή, έχω να μάθω πολλά ακόμα. Δεν σταματάς να μαθαίνεις. Κανείς δεν μπορεί να πει ότι τα ξέρει όλα. Θυμάσαι έτσι κάποιο περιστατικό που συνέβη on air, κάτι με κάποιον ακροατή, ας πούμε, που συνέβη, ή κάποια γκάφα δικιά σου που έκανες και σου έχει μείνει? Γκάφες? Ποιος άνθρωπος στο ραδιόφωνο δεν έχει κάνει γκάφες? Ναι, θα ξεχάσεις το μικρόφωνο ανοιχτό, θα στραβοκαταπιείς, θα βήξεις, εκείνο που τα χάνεις λίγο και λες αλλαντάλλον και μετά ξέρεις, διαρωτάς τι είπα μόλις. Τώρα με ακροατές, είχα πάντα πολύ καλές σχέσεις με τους ακροατές μου. Δηλαδή, πάντα τους έδινα και την ευκαιρία να έρθουν στο στούντιο, να κάνουμε εκπομπή μαζί, να δουν ακριβώς, να τους δείξω τι κάνουμε. Δεν μου έχει τύχει κάτι το πολύ έντονο, να σου πω. Πολύ όμορφες σχέσεις με τους ακροατές. Και θέλω να παραμείνουν έτσι. Και θα μας δώσεις και μια ευχή για τον Enjoy. Να δώσω μια ευχή για τον Enjoy. Το νέο ραδιόφωνο να γίνει το δικό σας ραδιόφωνο για να απολαμβάνετε πραγματικά ωραία μουσική.